Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για ένα από τα πιο εμβληματικά αυτοκίνητα της αμερικανικής τηλεόρασης και του κινηματογράφου, το General Lee. Θα δούμε πώς μπορεί κανείς να μετατρέψει ένα απλό Dodge Charger σε αυτό το θρυλικό όχημα. Ποιες είναι οι βασικές διαφορές ανάμεσα στις γενιές του Charger ανά τα χρόνια, αλλά και γιατί το αυτοκίνητο στη σειρά The Dukes of Hazzard ονομάστηκε χαϊδευτικά General Lee, δηλαδή στρατηγός Lee. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τις σημαντικότερες χρονιές που καθόρισαν το χαρακτήρα του Dodge Charger. 1968, η χρονιά που άλλαξε τα πάντα. Το Charger απέκτησε το εμβληματικό Coke Bottle σχήμα με μειώδη γραμμή, κρυφούς προβολής και πιο σπορεμφάνιση. Ήταν το μοντέλο που έθεσε τις βάσεις για όλες τις μετέπειτα εκδόσεις και έγινε το σημείο αναφοράς για συλλέκτες και λάτρεις των muscle cars. 1969, εξωτερικά μοιάζει πολύ με το 68, αλλά είχε αλλαγές στη μάσκα και στα πίσω φώτα. Εμφανίζεται η διπλή μάσκα, split grill, όπου η μπροστινή γρίλια χωρίζεται σε δύο μέρη με ένα κεντρικό πλαίσιο. Αυτό είναι και το χαρακτηριστικό που κάνει το 69 Charger αμέσως αναγνωρίσιμο. Είναι όμως η χρονιά που γεννήθηκε το Charger RT, καθώς και το θρυλικό Charger Daytona, το πρώτο αεροδυναμικό muscle car που σχεδιάστηκε για να κυριαρχήσει στο NASCAR. Το Dodge Charger του 1969 είναι το μοντέλο που επέλεξαν για να παίξει στη σειρά Dukes of Hazzard. 1970. Η τρίτη σερί χρονιά αυτής της γενιάς, με νέες λεπτομέρειες και επιλογές κινητήρων που το έκαναν πραγματικό κτήνο στον δρόμο. Ανάμεσά τους, ο θρυλικός 426 Hemi που έκανε το Charger του 1970 μία από τις πιο σπάνιες και ακριβές ηλεκτρικές εκδόσεις. Η μάσκα δεν είναι πια split grill, αλλά επανέρχεται η ενιαία μάσκα του 1968, με ένα χρωμιωμένο πλαίσιο γύρω-γύρω. Τα πίσω φώτα είναι ακριβώς τα ίδια με το Charger του 69. Τώρα πάμε να δούμε γιατί το αυτοκίνητο στη σειρά The Dukes of Hazzard ονομάστηκε χαϊδευτικά General Lee. Το όνομα προέρχεται από τον στρατηγό Robert Edward Lee, ο οποίος ήταν ο αρχηγός των νοτίων στον Αμερικανικό εμφύλιο πόλεμο. Στη σειρά, το Charger των ξαδέρφων Duke συμβόλιζε τον επαναστατικό χαρακτήρα, την ελευθερία και την αντίσταση απέναντι στην εξουσία, ακριβώς όπως ο στρατηγός Lee είχε μείνει στην ιστορία ως εμβληματική μορφή για τον Αμερικανικό Νότο. Το όνομα λοιπόν δεν δόθηκε τυχαία, ήταν ένας τρόπος να δείξουν ότι το αμάξι δεν ήταν απλά ένα μέσο μετακίνησης, αλλά ένα σύμβολο ανεξαρτησίας, παράδοσης και θρυλικής ταυτότητας. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό στοιχείο του General Lee είναι φυσικά ο αριθμός 01, που κοσμεί και τις δύο πόρτες. Πολλοί αναρωτιούνται, γιατί γράφτηκε 01 και όχι απλά 1. Η απάντηση είναι απλή, αλλά έχει και τη δική της σημειολογία. Στις αγωνιστικές παραδόσεις των Ηνωμένων Πολιτειών συνηθίζεται οι αριθμοί να γράφονται με δύο ψηφία, ώστε να ξεχωρίζουν καλύτερα από μακριά και να φαίνονται πιο ισορροπημένοι επάνω στο αμάξωμα. Έτσι, το 01 δείχνει πιο ολοκληρωμένο αισθητικά από ένα μεμονωμένο 1. Επιπλέον, το μηδενικό μπροστά δίνει μια αίσθηση μοναδικότητας, σαν να δηλώνει ότι το συγκεκριμένο Charger είναι το πρώτο και το ξεχωριστό, το αμάξι που έγινε θρύλος. Ένα ακόμα ενδιαφέρον χαρακτηριστικό του General Lee είναι ότι οι πόρτες του είναι κολλημένες, δηλαδή δεν ανοίγουν με τον παραδοσιακό τρόπο. Ο λόγος γι' αυτό προέρχεται από την παράδοση των αγωνιστικών αυτοκινήτων. Στις πίστες, οι πόρτες συχνά κολλώνται ή συγκολλούνται για να ενισχυθεί η στιβαρότητα του αμαξώματος και να προστατεύονται οι επιβάτες σε περίπτωση σύγκρουσης. Στη σειρά, αυτή η πρακτική μεταφέρθηκε και στο General Lee, προσδίδοντας στο αμάξι πιο σκληρή και αγωνιστική εμφάνιση, ενώ ταυτόχρονα το έκανε να δείχνει ακόμα πιο δυναμικό και έτοιμο για δράση. Και φυσικά, κανείς δεν μπορεί να ξεχάσει τον ήχο της κόρνας του General Lee, τη θρυλική Dixie Horn. Αντί για έναν συνηθισμένο ήχο κόρνας, το Charger των Dukes είχε εγκατεστημένη μια μελωδία που έπαιζε τις πρώτες νότες του παραδοσιακού τραγουδιού Dixie, το οποίο ήταν άτυπος ύμνος του Αμερικανικού Νότου. Αυτός ο χαρακτηριστικός ήχος έγινε σήμα κατά τεθέν της σειράς. Κάθε φορά που οι ήρωες έκαναν ένα θεαματικό άλμα ή ξεκινούσαν να ξεφεύγουν από τον σερίφη, η Dixie Horn αντιχούσε και έκανε το κοινό να χαμογελά.
ήταν ένας ακόμη τρόπος να δοθεί προσωπικότητα στο αμάξι, ώστε να μην είναι απλώς ένα Dodge Charger, αλλά ένας αληθινός χαρακτήρας μέσα στη σειρά. Και εδώ υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Η περίφημη Dixie Horn δεν ήταν αρχικά προγραμματισμένο στοιχείο του General Lee. Σύμφωνα με τον μύθο, ένας οδηγός παραγωγής βρήκε τυχαία ένα αυτοκίνητο που είχε αυτή την κόρνα τοποθετημένη, την άκουσε να παίζει τη μελωδία της Dixie και ενθουσιάστηκε. Αμέσως σκέφτηκαν ότι αυτός ο ήχος θα τέριαζε απόλυτα με το πνεύμα της σειράς και έτσι αποφάσισαν να την εγκαταστήσουν στο General Lee. Το αποτέλεσμα: μία απλή κόρνα μετατράπηκε σε παγκόσμιο σύμβολο, τόσο αναγνωρίσιμο που σήμερα όποιος την ακούει σκέφτεται αμέσως τους Dukes of Hazzard και το θρυλικό πορτοκαλί Dodge Charger. Ένα ακόμα στοιχείο που κάνει το General Lee αμέσως αναγνωρίσιμο είναι η σημαία της Συνομοσπονδίας που βρίσκεται ζωγραφισμένη στην οροφή του. Ο λόγος που επιλέχθηκε είναι άμεσα συνδεδεμένος με το πνεύμα της σειράς The Dukes of Hazzard. Η συνομοσπονδιακή σημαία, αν και αμφιλεγόμενη σήμερα, τότε θεωρούνταν απλώς ένα ισχυρό σύμβολο του Αμερικανικού Νότου, της παράδοσης και του επαναστατικού χαρακτήρα. Οι δημιουργοί της σειράς ήθελαν το αυτοκίνητο να αντικατοπτρίζει πλήρως την ταυτότητα των ηρώων. Νέοι που ζουν στην καρδιά του Νότου της Αμερικής αγαπούν την ελευθερία και δεν διστάζουν να τα βάζουν με την εξουσία. Ας δούμε τώρα ποιες είναι οι λεπτομέρειες που χρειάζονται για να μετατρέψουμε ένα Dodge Charger του 1969 ώστε να μοιάζει με το θρυλικό αυτοκίνητο της σειράς The Dukes of Hazzard. Ξεκινάμε με το χρώμα. Στη σειρά χρησιμοποιούσαν διάφορες πορτοκαλί αποχρώσεις, γιατί οι παραγωγοί βιάζονταν να ολοκληρώσουν τα γυρίσματα και δεν έδιναν ιδιαίτερη σημασία στο να πετύχουν ακριβώς το ίδιο χρώμα κάθε φορά. Κάποιες φορές έβγαινε βαθύ πορτοκαλί, άλλες ανοιχτό και μερικές φορές πορτοκαλοκόκκινο. Το δικό μας Charger είναι βαμμένο σε Hagger Orange, το οποίο αλλάζει ανάλογα με το φως και τον ήλιο. Όταν βραδιάζει γίνεται πιο πορτοκαλοκόκκινο, προσδίδοντας μια δυναμική και ζωντανή εμφάνιση. Στα λάστιχα και τις ζάντες, εμείς χρησιμοποιούμε διαστάσεις 2.45-60-15 πίσω και 2.25-60-15 μπροστά. Τα γράμματα που βλέπετε στο λάστιχο δεν υπήρχαν τόσο συχνά στη σειρά, αλλά εμφανίστηκαν περισσότερο στην ταινία του 2005 Dukes of Hazzard, προσθέτοντας μια έξτρα αισθητική πινελιά. Οι ζάντες είναι American Racing Vector με 10 ακτίνες. Υπάρχουν και με 15, αλλά για πιστότητα στη σειρά οι 10 ακτίνες είναι η σωστή επιλογή. Οι δύο μικρές σημαίες που βλέπετε εμφανίστηκαν σε 2 ή 3 επεισόδια, αλλά τελικά τα εγκατέλειψαν γιατί απαιτούσαν πολύ χρόνο για να τα φτιάξουν. Το 0-1 στις πόρτες είναι το σωστό, με τη μαύρη γραμματοσυρά και λευκό περίγραμμα. Πάνω από τις πόρτες υπάρχει το κείμενο General Lee, σε συγκεκριμένη μπλε γραμματοσυρά, με λευκό περίγραμμα σε κάθε γράμμα. Στην οροφή βρίσκεται η σημαία του Νότου της Συνομοσπονδίας. Οι καθρέφτες που έχουμε τοποθετήσει εμείς στο αυτοκίνητο είναι λάθος. Η σωστή στη σειρά ήταν στρογγυλή. Στο μπροστινό μέρος υπάρχει η push bar. Η δική μας είναι πιο μεγάλη και φαρδιά, αυτή που έβαζαν στις μεταγενέστερες σεζόν, ενώ στις πρώτες σεζόν χρησιμοποιούσαν μικρότερη push bar. Σε αυτή τη θέση έχουμε τοποθετήσει και την Dixie Horn, τη χαρακτηριστική κόρνα που παίζει τις πρώτες νότες του τραγουδιού Dixie και λειτουργεί με αέρα, air horn. Περνάμε τώρα στο εσωτερικό. Στο δικό μας αυτοκίνητο το εσωτερικό είναι μαύρο, ενώ στη σειρά ήταν beige. Έχουμε τοποθετήσει το roll cage όπως στη σειρά και μάλιστα είναι λειτουργικό και όχι μόνο για εμφάνιση. Το τιμόνι μας διαφέρει από αυτό της σειράς. Ακόμα και στην ταινία χρησιμοποιούσαν διαφορετικό τιμόνι. Το τιμόνι που είχαν στη σειρά μπορείτε να το δείτε εδώ. Τέλος, αν ξεχάσαμε να αναφέρουμε κάποια λεπτομέρεια ή αν έχετε κάποια γνώση με το αντικείμενο και θέλετε να τη μοιραστείτε μαζί μας, γράψτε μας στα σχόλια. Και κάπως έτσι ολοκληρώνουμε την παρουσίαση του General Lee, ενός αυτοκινήτου που δεν έμεινε απλώς στην ιστορία της τηλεόρασης, αλλά μετατράπηκε σε πραγματικό πολιτισμικό σύμβολο. Από το πορτοκαλί χρώμα του μέχρι την Dixie Horn και τη σημαία στην οροφή, κάθε λεπτομέρεια κρύβει μια ιστορία. Για εμάς δεν είναι μόνο ένα Dodge Charger, είναι ένα κομμάτι νοσταλγίας, ελευθερίας και θρύλου. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε το σχόλιο σας, κάντε like και φυσικά μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι για να δείτε κι άλλα παρόμοια projects.